Μιχάλη μου, επιτέλους έρχομαι σε σένα. Υπάρχει μια ανησυχία στην Κύπρο και λογικό είναι για τα όσα συμβαίνουν. Μετέφερε μας λίγο το κλίμα, γιατί αυτά που μαθαίνουμε είναι πολλά, είναι πυκνά αυτά που γίνονται σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα και προκαλούν ενδεχομένως και ανησυχία. Καλημέρα καταρχάς. Να σας πω ότι η συζήτηση που μόλις τώρα δείξατε με τον κύριο Κουτσούμα και τον Υπουργό Άμυνας υπάρχει και στην Κύπρο, κυρίως μέσα από τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, δεδομένου ότι και χθες βράδυ ακόμα ο πρόεδρος της Δημοκρατίας σε διάγγελμά του, ένα σύντομο διάγγελμα, είχε πει ότι η Κύπρος δεν είναι μέρος του πολέμου, δεν λαμβάνει μέρος στον πόλεμο και υπάρχει η απορία τότε και βασικά δεν κινδυνεύει η Κύπρος ως τέτοια. Μπαίνει το ερώτημα στη δημόσια συζήτηση τι κάνουν όλα αυτά τα πολεμικά μέσα που έχουν φτάσει στην Κύπρο, και υπάρχει μια διαμάχη κατά πόσο αφορά την υπεράσπιση της Κυπριακής Δημοκρατίας ή των Βρετανικών βάσεων, οι οποίες θεωρούνται έδαφος της Μεγάλης Βρετανίας και όχι της Κύπρου, εξαιρούνται δηλαδή από το έδαφος της Κύπρου. Κατά τα άλλα, εδώ εξακολουθεί να επικρατεί μια ανήσυχη ηρεμία. Ψες ήδη είχαμε ακόμα ένα συναγερμό στην βάση του Ακροτηρίου και στην γύρω περιοχή, τα χωριά τα οποία εμπίπτουν μέσα στις βάσεις των Βρετανών. Ήταν λίγο πριν τις 11 το βράδυ, ήχησαν οι σιρήνες, πήρε μηνύματα ο κόσμος για να πάρει μέτρα προφύλαξης και οδηγίες πώς θα προφυλαχτεί, δεδομένου ότι στην περιοχή αυτή δεν υπάρχουν καταφύγια της πολιτικής άμυνας. Μια άλλη συζήτηση μεγάλη που ξεκίνησε εδώ στην Κύπρο για την έλλειψη αυτών των καταφυγίων και την καταλληλότητά τους. Αναμένουμε και σήμερα να δούμε τι θα γίνει. Ελπίζουμε όλοι ότι δεν θα υπάρξει κάτι το οποίο θα θέσει σε κίνδυνο ζωές ανθρώπων. Από την άλλη, να πω ότι ο συναγερμός εκείνος έληξε στα 10 λεπτά περίπου, δεν εντοπίστηκε οτιδήποτε να έρχεται προς την Κύπρο και έτσι τα πράγματα ηρέμησαν και πάλι. Όμως εκφράζονται φόβοι για μια σειρά αλυσιδωτών επιπτώσεων πλέον που αφορούν και την οικονομία. Ήδη έχουμε ακυρώσεις κρατήσεων από τουρίστες για τον Απρίλιο και τον Μάιο. Ελπίζεται ότι για το καλοκαίρι δεν θα επηρεάσει αυτή όλη η κρίση. Ελπίζουν όλοι ότι θα τελειώσει μέχρι τότε. Επομένως το μεγάλο τουριστικό ρεύμα του καλοκαιριού θα το έχουμε όπως το έχουμε πάντοτε. Ενώ υπάρχουν και πάλι οι πληροφορίες και οι ανησυχίες για αλυσιδωτές αυξήσεις σε τιμές, κυρίως των καυσίμων. Μιχάλη, ό,τι αυτό και εμείς ελπίζουμε να επιστρέψουμε στην κανονικότητα και στην ομαλότητα και να μην είναι αυτή η κανονικότητα που προσπαθούν να μας επιβάλλουν μήνες τώρα με την προαναγγελία διάφορων πολέμων. Ωστόσο, στην Κύπρο έχει ενεργοποιηθεί το πολεμικό 112. Δεν προκάλεσε ούτε αυτό ανησυχία. Θεωρείται ότι είναι μια πράξη επιβεβλημένη λόγω των συνθήκων. Να πούμε ότι το 112 είναι ένα μήνυμα που αποστέλλεται από την Πολιτική Άμυνα και το Υπουργείο Εσωτερικών στην περίπτωση που θα έχουμε συναγερμό. Χτες είχαν στείλει δοκιμαστικά και το είχαν ξεκαθαρίσει αρκετές φορές. Βλέπουμε το πρώτο μήνυμα που στάλει. Αρχικά είχαν πει ότι θα ηχούσαν και οι σιρήνες δοκιμαστικά, μετά το ανέρασαν αυτό και έστειλαν ένα μήνυμα. Όμως ξεκίνησε άλλη συζήτηση εδώ, γιατί ενώ μας είχαν πει ότι στις 7 το απόγευμα θα παίρναμε όλοι το μήνυμα αυτό, τελικά το πήραν στις 7 κάποιοι συνδρομητές κάποιων εταιριών, μετά οι υπόλοιποι το πήραν μέχρι και τα μεσάνυχτα, αντί εκείνη την ώρα που γινόταν υποτίθεται ο συναγερμός. Εγώ συγκεκριμένα το πήρα στις 8 και 11 το βράδυ, ενώ κάποιοι δεν το έχουν πάρει καθόλου. Και ξεκίνησε άλλη συζήτηση εδώ τώρα πόσο λειτουργεί και αν λειτουργεί, πόσο οικία μας είναι εδώ στην Ελλάδα αυτή η συζήτηση για το 112. Μας περιγράφει. Δυστυχώς μας είναι πάρα πολύ οικία. Η συζήτηση όμως στην Κύπρο, γιατί η συγκεκριμένη βάση έγινε στόχος, υπάρχουν και άλλες βάσεις στην περιοχή, γιατί συγκεκριμένη φαίνεται να είναι στόχος, έχει ανοίξει, έχει προβληματίσει? Κοιτάξτε, ουσιαστικά στην Κύπρο είχαμε δύο βάσεις και έχουμε.
Η πιο σημαντική είναι αυτή στο ακροτήρι. Να σας πω ότι μετά το σχέδιο Ανάν του 2004 η Βρετανία παράδοσε πίσω μεγάλο κομμάτι της βάσης της Δεκέλιας. Επομένως ισχυροποιήθηκε η βάση του ακροτηρίου. Εκεί πάντοτε υπήρχε η υποψία ότι υπήρχαν ακόμα και πυρηνικά όπλα, πύραυλοι κλπ. Παρά στις διαβεβαιώσεις ότι δεν υπάρχουν. Ναι. Και πυρηνικές κεφαλές. Χτες υπήρξε ένα δημοσίευμα για την ύπαρξη τέτοιων, το οποίο δεν διαψεύστηκε επίσημα, όμως με κάποιο περίεργο τρόπο κατέβηκε αμέσως μετά από λίγο αυτό το δημοσίευμα. Και από την άλλη, ο λόγος που γίνεται στόχος είναι γιατί χρησιμοποιείται για τις εξορμήσεις προς τη Μέση Ανατολή, και ειδικά τώρα οι βάσεις χρησιμοποιούνται, και το είπε και η ίδια η Βρετανία, ότι φιλοξενούν αμερικανικές δυνάμεις και διευκολύνσεις εκεί, προκειμένου να γίνονται οι επιθέσεις προς το Ιράν. Άρα αυτόματα για το Ιράν, καλώς ή κακώς, οι βάσεις θεωρούνται ένα ορμητήριο. Επομένως μπήκαν στο στόχαστρο και στο στόχαστρο του Ιράν και της Χεσπολά από το Λίβανο, που ήρθε το ντρόουν προχθές. Γι' αυτό τον λόγο έχουν μπει στο στόχαστρο οι βάσεις του ακροτηρίου. Κατανοητό, Μιχάλη μου, καθόλου ενθαρρυντικό βέβαια και καθόλου καθησυχαστικό αυτό που μας λες. Ευχαριστώ πάρα πολύ για τη σύνδεση. Αλεξία μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εύχομαι καλή συνέχεια και στους δύο.